επίθεσή μας είναι μια εκδήλωση. Παρουσιάζεται το έργο του Μορφωτικού Συλλόγου τα χορευτικά. Γίνεται διανίσχυση του μορφωτικού και του αθλητικού σωματείου. Σκοπός βέβαια είναι να κρατάμε τα παιδιά κοντά στις παραδόσεις και κοντά στα αθλητικά. Επίσης ένας άλλος σπουδαίος λόγος, πολύ σπουδαίος, είναι ότι θέλουμε οι επισκέπτες μας να γνωρίσουν από κοντά, ειδικά τα παιδιά τους, να δουν ας πούμε τα έθιμα του χωριού, τα δημοτικά, τη δημοτική μουσική, ας πούμε, την παραδοσιακή μουσική του πια, παραδοσιακούς ελληνικούς χορούς και να γίνει ένα αντάμωμα, μια συνάντηση που θα βρεθούν χωριανοί που λείπουν χρόνια από το χωριό με παλιούς φίλους, συμμαθητές, γειτόνους, συγγενείς, γνωστούς χωριανούς. Και βέβαια και ένα συμβολισμό ακόμα είναι ότι γίνεται στο σχολείο εκεί ας πούμε που όλοι περάσανε από τα παιδικά χρόνια. Και πρέπει να μείνει. Και πρέπει να μείνει φυσικά. Ναι. Και αυτός είναι ο σκοπός και θέλουμε ας πούμε να το τονίσουμε, θέλουμε του χρόνου να έρθουν περισσότεροι ακόμα. Θα γίνει και καζάνισμα. Θα γίνει καζάνισμα, έχουμε πάρει άδεια. Α, μάλιστα. Θα γίνει καζάνισμα, θα δουν πώς γίνεται η σούμα, πώς διαδικασία δηλαδή. Η διαδικασία της σούμας. Μάλιστα. Και γενικά. Αν θα υπάρχει φωτιά εκεί, θα υπάρχει καζάνι. Ναι, υπάρχει... ναι, θα υπάρχει καζάνι. Α, είναι πολύ σημαντικό φωτιά, αυτό. Ναι, πολύ σημαντικό. Και θέλουμε, ας πούμε, δηλαδή κάτι που να ξεφεύγει από το πανηγύρι, από ας πούμε ένα γλέντι, ας πούμε, διαφορετικό. Που να έχει και στοιχεία, ας πούμε, πολιτιστικά. Αυτή την παράδοση. Και την παράδοση και βέβαια τους επισκέπτες μας. Πιστεύω να έχει και σούμα, Θα έχει σούμα, σούμα είναι free.